Κοίτα, έτσι όπως κατέβηκε ο Ολυμπιακός στη Λεωφόρο, με μεγάλο σεβασμό προς τον αντίπαλο, από ό,τι δηλώνει η αρχική εντεκάδα, και με στόχο και σκοπό να κρατήσει το αίτητο. Ήταν δηλαδή εντεκάδα, κρατάω αίτητο. Δηλαδή, τετράδα άμυνας, η οποία εμένα δεν με ενθουσιάζει. Δεν με ενθουσιάζει ο Ανδρούτσος, μπακ δεξί. Προσωπικότητα μεγάλη ο Ρέμτσουκ, καθόλου. Γιατί χρειάστηκε κάποια στιγμή αυτοί να παίξουν και εξτρέμ. Θα το πούμε αργότερα. Και φυσικά η μαλακία του αιώνα που έκανε ο Μαρινάκης να πάρει το Σωκράτη Παπασταθόπουλο. Ρε αγόρι μου, είσαι κόλος και βρακί με τον Καρυπίδη. Δεν βλέπεις ότι πρέπει να πάρεις ένα σέντερ μπακ καλό? Το Βέλεθ τον είδε σήμερα που παίζει και χαφ. Που σου πήρε όλες τις κεφαλιές μέσα στη μεγάλη περιοχή με ένα 83. Ένα 82 είναι. Ένα 95 τους έχει πάρει όλες τις κεφαλιές. Το παρατήρησες? Ήθελε, θα είχε σέντερ μπακ για 3 χρόνια. Το Βέλε. 2 χρόνια θέλεις. 2 χρόνια. 2 χρόνια δηλαδή τώρα και άλλα 2, 2,5 χρόνια θα είχε σέντερ μπακ το κεφάλι σου ήσυχο. Πήγες και πήρες αυτή την καρούτα να πούμε τον Παπασταθόπουλο στο 65, τον πιάνει με το οξυγόνο, το πας στο τζάνιο να του βάλουν το τζάνιο, να του βάλουν οξυγόνο. Βλακία σου μεγάλη. Και ο Σεμέδο έχει αρχίσει να φαρδένει ο κόλος του να πούμε. Αρχίζει, βλέπω, κάνει λάδι, γλιστράει, μόνος πέφτει και έχει κάποια κιλά, δύσκολος είσαι. Και ο Μπαλαθέρ στα στόπερ εκεί έχει θέματα. Μετά, τρως τον γκολ, εντάξει, ωραία, φυσιολογικό είναι, τρως ένα γκολ. Πας να πούμε και μου βγάζεις το φορτούνι και αφήνεις μέσα το Σίλβα. Θα μου πεις, εσύ δεν κράζεις το φορτούνι, είναι αυτό που λέει. Μεγάλος φλόρος ο φορτούνις. Έχει και μια ασπράδα στο. Θα ρίξει και είναι κρόκο, θα ρίξει και είναι ασπράδι από αυγό. Θα ρίξει και είναι βρικόλακα που έχει να φάει αίμα 5 χρόνια. Αράθυμο ποδοσφαιριστή. Λοιπόν, και με βάζει, αφήνει το Σίλβα. Άμα είναι 2 καρούτε να βγάλει, 2 άχρηστου να βγάλει, βγάλε τον Σίλβα και κράτα το φορτούνι. Δεν βγαίνει ο φορτούνι από αυτό το μάτς, νομίζω. Νομίζω. Και μετά έχεις ένα στυλ με Χασάν μέσα και ψηλό ποδοσφαιριστή με τις κεφαλιές να τον παίξεις χαμηλά ή να τον φορτώσεις από την πλάγια γραμμή. Από την πλάγια γραμμή όμως έχεις το Βρουσάι μόνο στα εξτρέμ και μετά έχεις μόνο το Βαλμποένα και κάνεις το εξής. Βάζεις τον Κάιπερς, βάζεις μέσα τον Αραμπί και τον Κάιπερς και πετάς εξτρέμ τους μπακ και παίζεις το 4-2-2-2. Έτσι λέγεται στο ποδόσφαιρο αυτό το σχέδιο. Χωρίς εξτρέμ, 2 αμυντικά χαφ, εντάξει, εντάξει, 2 φορ, 4-2-2-2. Δεν έχεις χολέμπας με καλά χτυπήματα και απ' την άλλη το λαλά να το παίξει αυτό να χτυπήσει το Χασάν στον αέρα που στον κλείσαν κιόλας. Και οπωσδήποτε οι μεγάλες σου ευκαιρίες γίνανε όταν κλάταρε ο Παναθηναϊκός από δυνάμεις, γιατί ο Παναθηναϊκός μάρκαναν τα παιδιά παραπάνω από όσο έπρεπε, κάνανε προσπάθειες περισσότερο από όσο έπρεπε, η τετράδα του στην άμυνα ήταν όλοι άνω των 8, με άριστα το Διούδη στο 9, εντάξει, με το Βέλεθ να του παίρνει όλες τις κεφαλιές, με το Μολό να κάνει εκπληκτικά πράγματα σαν δεξιμπάκ, τέτοιο πράγμα δεν το έχω ξαναδεί, έχεις και 3 χαφ, με τους ξένους που πήρε τους μαύρους, οι οποίοι είναι καλοί και θα βοηθήσουν. Ο Χουανκάρ βοήθησε πάρα πολύ. Ο Αϊτόρ μπήκε αλλαγή. Ο Εμπακοτό πάρα πολύ βοήθησε. Βοήθησαν δηλαδή μεταγραφές κατευθείαν, όχι σαν τον Μήτρογλου, τον Παπασταθόπουλο και τον άλλο τον Κινέζο. Μας τα κάνουν τα όλια τα παπάρια, αλλά μπάλα δεν πρόκειται να παίξει κι αυτός. Κάτι πασούλες δίνει. Λοιπόν, ένα λάθος όμως έκανε ο προπονητής του Παναθηναϊκού νομίζω. Έβαλε τον Ιας σωστά, αλλά άφησε μέσα το Μαωρίσιο. Εκείνο ήταν το λάθος του στο παιχνίδι και γι' αυτό το λόγο πήρε ο Ολυμπιακός το χώρο του κέντρου και έπαιζε ουσιαστικά ο Παναθηναϊκός με 10 παίκτες, γιατί το παιδί δεν μπορεί, είναι σαν τον Καντουρί του ΠΑΟΚ, δεν μπορεί να βγάλει 90 λεπτά. Εκεί ήταν και το μοναδικό λάθος που έκανε ο προπονητής του Παναθηναϊκού στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Έχω την εντύπωση ότι ο Παναθηναϊκός έχει πιάσει πάνω από το 100% της απόδοσής του. Ο Ολυμπιακός δεν θα τον έλεγα
σνόμπ σε αυτό το παιχνίδι, καθώς η εντεκάδα του και οι αλλαγές του ήταν πάρα πολύ προσεκτικές. Και επαναλαμβάνω, το 4-3-3 με Μπουχαλάκη, Σίλβα, Καμαρά και τον Φορτούνι να πηγαίνει, να κλείνει προς τα μέσα. Αλλά εκεί δεν είχαμε, επαναλαμβάνω, στον Ολυμπιακό δεν είχαν Ανδρούτσο και Ρέμτσουκ να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια. Όταν δεν παίζεις με εξτρέμ, θα πρέπει οι μπάξου να είναι μπακάρες. Να παίρνουν πλάτος και όχι μόνο να ανεβαίνουν. Πρέπει να κάνουν και δουλειές, δηλαδή να παίρνουν τελασμένα. Ούτε ο Ανδρούτσο μπορεί να το πάρει, ούτε ο Ρέμτσουκ. Να προβλέψω ότι Μεσοκράτη και Μπα και τετράδα άμυνας κάτω πάνω στο Καραϊσκάκι με την Αιτχόβεν θα γελάσει το χυλάκι του κάθε επικραμμένου. Και τελειώνω με το Μαρινάκι. Ρε άνθρωπε, είχες το Βέλεθ και πήρες το Σοκράτη. Είσαι καλός στο να αγοράζεις και να πουλάς παίκτες, αλλά νομίζω ότι εδώ σε πιάσα λίγο το κολαράκι. Καλή εβδομάδα.